Με Σπύρο Σούπρα. Εδώ, Σπύρο Σούπρα, εδώ. I got it booming. Stats going up, we all going down, not stupid. Πού καταλήξαμε τώρα εδώ πέρα? I told them all that it's foolish. I heard this song and I turn it right down, it's muted. I had to do it myself, damn, now it's all booming. Said it's impossible, I had to go out and do it. It's getting hot, yeah, now it's Είναι σαν τη τραπετάλουδο που ανοίγουν και κλείνουν τους αυλούς για να βοηθάνε πολύ τις χαμηλές τροφές. Λοιπόν, αυτά λοιπόν πιάνουν μάκα με αποτέλεσμα να μένουν σε ένα σημείο σταθερές. Αυτό πρέπει να βγει όλη η εισαγωγή, να καθαριστεί και να δούμε τι πρόβλημα έχει ακριβώς. Θα πάρουμε 2-3 άλογα να καθαριστεί. Σίγουρα, βέβαια. Και χαμηλά και ψηλά. Γιατί αυτά δουλεύουν και χαμηλά και στα ψηλά. Στα ψηλά ανοίγουν όλα τέρμα και δουλεύει. Αφήνει τον αέρα να περνάει σωστά. Άρα τελικά, Γιάννη, πριν κάνουμε οτιδήποτε, αναβάθμιση στο αμάξι. Πρώτα δυναμέτρηση. Νεομέτρηση, Ναι. Να πάρουμε το reference, το benchmark μας. Το έχουμε στο πακέτο αυτό, το τελικό πακέτο, ένα health check πριν. Πάντα. Πρέπει να έρθει το αμάξι, να μετράμε ένα πριν. Ναι, βγάζει. Βγάζει full. Κοίτα χαμόγελο. Πήγαινε κοντά. Είναι πολύ πιστεύω. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Είναι όντως, είναι εξωζήλικο. Δηλαδή, αυτό θέλω να το έχω και εγώ πάρα πολύ. Μπράβο, Γιάννη. Μην το δώσεις. Όχι. Έχει το χαρακτήρα το στα μάτια. Απλά έτσι τώρα... Σε τρώω κόλλος. Εντάξει. Κοιτάμε τι θα κάνουμε στο μέλλον. Αλλά σίγουρα δεν θα φύγουμε από Volkswagen. Με τίποτα. Ξέρεις γιατί ό,τι να πάρεις μετά πρέπει να σκάσεις μικρά για να πάρεις αυτή την ευχαρίστηση. Αυτό είναι πρέπει. Το έχω ψάξει εγώ πάρα πολύ. Και με Porsche και με Z4 και με... Ανεβαίνεις πολύ ψηλά. Ενώ τώρα ξέρεις ότι ό,τι και να γίνει, είναι στραβή, είναι σπort μοντέλο οτιδήποτε, τα πλήνε πάντα λύνεται. Μετά άμα σπάς κανένα τρίλιτρο V54 θα πονέσει. Άμα κανένα box 3,2 θα πονέσει. Ενώ εδώ πέρα λες, α, εντάξει, βάλουμε ένα VVT, βάλουμε ένα 2,5. Έχει λύσεις. Και γίνεται και καψούρα. Ναι. Μπράβο. Σου είπα. Είμαστε καλοί. Αυτό σου είπα, αλλά I don't got time for it now. Feeling like step on a bar. They try to get to me Ωραία, now. πολλά φίλε για σένα I ήταν. cannot let them at all. I ain't wearing nothing on the wrist. That's just how I started. I can switch. Λοιπόν, Try to tell me everything I know. If they get it, I was looking at them from the back. Now I'm looking back and they το αμάξι θα τρελαθεί αλλιώς. Έφυγε. Ένα MC17 δεν είναι έτσι. Δηλαδή δεν μπορεί να ανεβάζει. Να κάνει αυτό το κανοβάτι είναι λογικό. Μήπως είναι VTEC το δικό μου το αυτοκίνητο. Ναι, VTEC προς τα κάτω δηλαδή. Θα κάνουμε το VTEC προς τα πάνω. Αν θέλαμε. Πώς θα έπρεπε να είναι, δηλαδή, δείξε μας με το χέρι σου περίπου. Πηγαίνει, θα σου βάλω μια αδενομέτρηση στο μολυμά. Θα έπρεπε αυτή η καμπύλη εδώ να συνεχίζει μέχρι πάνω και σιγά σιγά να πέφτει. Καταλαβες. Και η απόδοση εδώ της υποδύναμης πήγαινε ευθεία. Και τώρα έχουμε απλά ένα πολλαπλασιασμό οροπής και επιστροφές για να βγει το νούμερο το 108. Τώρα, επειδή οι πιταλούδες μας εδώ πέρα της εισαγωγής δεν είναι σφραγισμένες για καθόλου λόγο, έχουν κολλήσει σε μεσαία θέση, στα 3 τέταρτα. Δεν ξέρουμε δεν είναι καθόλου. Το μοτέρ βαράει πυράκια, το έπτυσε ο γίνεται όποτε γουστάρει αυτοπλούσιο, όποτε γουστάρει γίνεται φτωχό. Ψιλοτρελαίνεται γενικότερα ο εγκέφαλος, δεν ξέρει τι να κάνει. Γιατί δεν μπορεί να το διορθώσει, γιατί δεν έχει Whiteman, δεν φτιάχνουν τα μείγματα στο τερμαγκάζικο. Οπότε, αν δεν ερχόσουν εσύ με το δούλου δυναμόμετρο, δεν θα μπορούσε να καταλάβεις
τι γίνεται. Απλά θα έβλεπες μια όχι του σταθερή απόδοση του κινητήρα. I got M's in these streets, so they texting my phone and they begging me now. Damn, I don't got time for it now. Feeling like step when I ball. They try to get to me now. I cannot let them at all. I ain't wearing nothing on the wrist. Πάμε να δούμε ένα αυτοκίνητο τώρα. Μας έχει έρθει να φτιάξουμε λίγο τις χρήσεις κινήσεις. Το φίλο μας. Πες το φίλο μας. Γεια σας παιδιά. Λοιπόν, πάμε. Οπότε αυτό ήταν πολύ πλούσιο στο... Ήταν πολύ, ναι. Όταν το βάζεις μπροστά. Ναι, ναι. Δέκτα. Ωραία, και μετά έστρωνε μόνο του. Μόλις... Εδώ πέρα, με Σπύρο Σούπρα. Εδώ, Σπύρο Σούπρα, εδώ. Αυτοκίνητο σου ετοιμάει. Ένα σφαίρα το έχουμε εδώ. Βάτε πήγαινε να σου καταπίσεις εσύ καλύτερα. Γιατί ρε. Αλλιώς. Κοίτα, με ψεύει εσύ. Καλησπέρα. Καλησπέρα, φίλε. Εδώ πέρα έχουμε το NC2 Faceless Turbo. Ναι. 1800. DMS Sin Turbo. Και θα πάμε για 2,5 κάποια στιγμή σίγουρα. Γιατί είναι 7. Γιατί δεν σου φτάνει το 17 δηλαδή. Είναι πολύ δυνατό, αλλά θέλουμε κάτι παραπάνω. Πόσο δυνατό είναι δηλαδή. Είναι πολύ δυνατό. Είναι δυνατό. Σε ξεγελάνε τα άλογα. Σκυλάμε. Είναι 2,70 άλογα, αλλά. Εσύ με 2,70 δεν εισφέρεις το μέλλον δηλαδή. Πήγες παραπάνω. Είμαι πολύ. Είμαι πάρα πολύ δυνατό. Κολλάς πίσω στο κάτσιμα, αλλά θέλω κάτι παραπάνω. Θέλω κάτι παραπάνω. Το αμάξι έχει τη τάση να δίνει 6% καύσιμο σε όλο το φάσμα, μέχρι τουλάχιστον σε όλο το φάσμα, μέχρι τις 3.000 στροφές. Αυτό για να δίνει 6% ένα μαμά αυτοκίνητο σημαίνει ότι έχει ανάγκη για 6% καύσιμο, που δεν το παίρνει από κάπου αλλού. Άρα, μάλλον το αμάξι έχει χεσμένη τρόμπα. Μάλλον. Θα κάνουμε ένα πάτημα τώρα να δούμε στο τέρμα γκάζι το μείγμα μας, γιατί το αμάξι αυτό έχει wide από τη μάνα του, οπότε μπορεί να μας πει ακριβώς πόσο μείγμα θα δούμε. Και αν επιβεβαιωθεί αυτό που σκέφτομαι ότι είναι τρόμπα, θα δούμε πολύ φτωχά μείγματα και πολλά πυράκια. Σου έχω δύο πράγματα. Λοιπόν, έχω πάρει εξάτμιση για το Touareg. Πρώτον, και δεύτερον, θα ξεκλειδώσουμε τον εγκέφαλο. Βρήκα τρόπο. Μπράβο. Χαρικές τώρα. Θέλω 70 άλογα. 70 άλογα. 71 μισό. Όχι, 70 το θέλω. 71 μισό θα σπάσουμε το μοντέρ. Μύρι, κυρίες και κύριοι, πάμε λίγο. Να σου πω, θέλω να κάνουμε το Touareg και να βγάζει φλογίδια για της πουτάνας. Γίνεται. Να ελέγξουμε για το turbo. Το turbo, τι δεν είναι δυσκολή πίεση. Δυσκολή πίεση. Άντε, πάμε να δούμε λίγο. Κοίτα, κρασάς είναι, κάνεις ένα. Κρασά αυτό και εμένα, Είναι διεθνό μονοδιαγραφό για κρασιά. Ξέρω, πίνεις κρασιά εσύ. Ναι. Στα κρασιά είναι λίγο μυστήρια, δηλαδή φαντάσου Τι σας αρέσει. φίλους Σπαρταναίους Ναι, ποιους. και τον Τάσο το Μιχαλάκη Ναι. και το εντάξει το... Ναι, η οποία γνωστά από φιαλών με φιαλωμένο κρασί ποιον έχετε, έχει κανένα γνωστό.
Όχι, φιαλωμένο το τέτοιο, για πες το ναι. Δηλαδή ο Φράγκος Του Φράγκου. ναι, Ναι. του αντιδήμαρχου της καρδιάς μας, του πρώην αντιδήμαρχου της καρδιάς μας. Είχα έρθει και πέρυσι, πρόπερσι, Άτζη Σαμίου, να ξέρεις, που ήταν στα Σπάτα. Έχω έρθει μπροστά. Τι είναι αυτό. Τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό. Μήπως θα μπει κάπου εδώ. Πώς. Μήπως. Πώς θα μπήκε σήμερα. Πώς θα ξεσηκώσουμε όλη τη λούτσα. Όχι, ρε, αυτό είναι μεγάλο. Κοίτα. Λίμωσε ρε. Το βάλουμε σήμερα. Ναι. Στα ρίτσι. Τι έχουμε. Τι κάνεις ρε. Τι έχουμε. Με αυτό το κουνιάτο. Μην φάμαστε εσύ. Δεν το λυπάσαι. Ω, βρει πρόμησε. Πύραυλος. Για πες, σ' άρεσε. Ήταν F16 Block 70 Viper, το τελευταίο. Πώς σου φάνηκε. Πολύ αργό το δικό μου φάνηκε. Αυτό είναι πύραυλος. Τούρμπο. Πύραυλος, στρίβει, σταματάει, ξεκινάει πύραυλο. Σαν σταματημένο. Έφτανα και πάντα εγώ φρένο στο πατάκι. Ωραίο. Τα αρχανάκια κατσάνε κουτί, Ναι. Φανταστικά είναι. Μείγμα εντάξει, Ναι, είναι κομπλέ. Να σου πω, τότε το πάταγαμε Πέμπτη. Ναι. Ήταν 13 κάτι φυσιολογικό. 13 κάτι. Όχι, δεν είναι φυσιολογικό. Έχει χυστεί τρόμπα σου, φίλε. Ναι, Πάμε για τρόμπα. ναι. Πάμε για τρόμπα. Για αναβάθμιση κιόλας. Μην το πατάς, θα σπάσει. Πρέπει να βάλουμε τρόμπα. Ναι, παραγγείλει μια Quantum. Εντάξει. Εντάξει όλα. Σε όλα είμαστε έτοιμοι. Φεύγουμε. Παραγγείλαμε και τρομπίτσα. Χρειαζόταν. Και είμαστε μια χαρά. Λοιπόν, είπαμε προσοχή πολύ με το μείγμα τώρα. Εντάξει, γι' αυτό βάλαμε το white bomb για να βλέπουμε τα μείγματα. Άμα βλέπεις 13, δεν πατάς. Δεν πατάμε. Είναι πάρα πολύ Μέχρι να φτωχό. έρθει τρόμπα, ναι. Να έρθει τρομπίτσα. Εντάξει, ταύτισε. Αυτή θεωρητικά η μαμά είναι μέχρι 300 άλλο, οπότε ήμασταν λίγο ωριακά στα 70 που βγάλω αυτό. Τι να πω, προσοχή. Θα περιμένουμε την τρόμπα. Τρόμπα. Άντε. Άντε φιλιά. Γεια. Άντε, γεια. Φεύγουμε. Φιλιά. Άντε, προσοχή. Άλλη μια μέρα τέλειωσε στην DMS. Είχαμε αρκετά πραγματάκια σήμερα. Κάναμε δυναμομέτρηση ένα NC1 να δούμε που βρίσκεται. Πειράξαμε λίγο το προγραμματάκι του φίλου μας τον Ανέστη για να δούμε, για να βάλουμε το boost cut μας. Εδώ έχουμε ένα 2,5 το οποίο θα τελειώσει τώρα το turbo kit. Τι άλλο, κάναμε μια διάγνωση σε ένα Toyota Pro Ace, κάνουμε και επαγγελματικά φυσικά. Και τι άλλο, εδώ είναι το δικό μου το NC. Τελειώνουμε τις εγγνώσεις. Σιγά σιγά. Θα ζητήσουμε για το setup μια άλλη μέρα. Φτιάξαμε την κρύα κίνηση σε ένα ανεμεστρία που έχουμε φτιάξει. Πάνω κάτω οι μέρες μας έτσι κυλάνε. Στο δυναμομετράκι μας εδώ στη Λούτσα. Θα έρθουν και άλλα βιντεάκια. Αύριο είναι μια άλλη μέρα. Θα κάνουμε και άλλα πράγματα, πάρα πολλά. Δεν τελειώνουμε. Ελπίζουμε να σας άρεσε.
και σύντομα θα δείτε και άλλα πραγματάκια. Καλό βράδυ.